Τι είναι το Smart Home? Έξυπνο σπίτι είναι ένα σύστημα στο οποίο όλες οι ηλεκτρομηχανολογικές εγκαταστάσεις, φωτισμός, ρολά, κλιματισμός, θέρμανση, ψήξη, ανιχνευτές κίνησης, αέρα, υγρασίας, πλημμύρας, είναι συνδεδεμένα σε ένα κοινό δίκτυο, αυτό το δίκτυο του BUS. Το έξυπνο σπίτι παίρνει πληροφορίες από αυτά και μπορεί να δώσει εντολές σε αυτά. Με αυτόν τον τρόπο ελέγχουμε ή ελέγχεται αυτόματα από το φωτισμό, τα ρολά, έως τα πιο σύνθετα, όπως κλιματισμός ή ειδοποιήσεις, αλάρμς και σενάρια. Ελέγχουμε θέρμανση, ψήξη ανάλογα με τη θερμοκρασία του δωματίου και σε συνδυασμό με ηλιοθερμία αν έχουμε, παρουσίας, ανοιχτό παραθύρων, νυχτερινό τιμολόγιο ΔΟΗ. Τεράστια εξοικονόμηση ενέργειας με συνδυασμό παράγοντων. Δημιουργούμε σενάρια ζωής για να απολαύσουμε το έξυπνο σπίτι. Κάποια από αυτά είναι το καλημέρα, καληνύχτα, φεύγω, έρχομαι, ρολά ισόγειο, όροφος, όλα τα ρολά, όλα τα εξωτερικά φώτα ή και πότισμα κήπου. Δεν χρειάζεται πλέον το βράδυ να γυρίσουμε όλο το σπίτι με ένα πάτημα πλήκτρος σε διακόπτη ή από το κινητό και είναι όλο ok. Δημιουργούμε αλάρμ στα οποία το σύστημα παίρνει πρωτοβουλίες. Παράδειγμα, σε αέρα ανέβασε τέντες, σε πλημμύρα κλείσε παροχή νερού, σε υπερχείληση όμβρια βάλε εφεδρική αντλία, σε εσωτερική πυρκαγιά άνοιξε ρολά, σε εξωτερική κλείσε ρολά και ενεργοποίησε σπρίγκλες. Πραγματικά όποια αλάρμ θέλουμε γίνονται. Οι αισθητήρες διαβάζουν, ενημερώνουν με SMS και παίρνουν μέτρα για να διαφυλάξουν την περιουσία μας. Αν νομίζετε ότι είναι μακριά ο καιρός που ξυπνώντας το πρωί και επιλέγοντας good morning για να ξυπνήσει το σπίτι μαζί μας είναι μακριά, κάνετε λάθος. Οι ευκολίες αυτές είναι καθημερινότητα στα έξυπνα σπίτια, απλά θέλουν γνώση για να γίνουν πραγματικότητα. Smart Home, χώρο Smart.